Σήμερα άνοιξα μια εφαρμογή της Oriflame μέσα από το site. Λέγεται Virtual Makeup Lab και μπορείς εντελώς δωρεάν να δοκιμάσεις διάφορα κραγιόν ή σκιές ή και make-up. Εγώ επέλεξα να δοκιμάσω κραγιονάκια, διάφορα χρώματα και διάφορα προϊόντα. Το Giordani, τα The One ή τα Lip Gloss, και βλέπεις και τη τιμή τους, και άμα σου αρέσει κάτι με τη φωτογραφία που επιλέγεις ή με τη κάμερα, το βάζεις στο καλάθι. Διάλεξα να δοκιμάσω κάτι nude και λίγο πιο φούξ και λίγο πιο σκούρα, αλλά τελικά επειδή τώρα είναι και χειμώνας, διάλεξα κάτι πιο μπορντοειδές. Μου αρέσει όμως και αυτό τώρα το ρεζουλί και τα φούξ, αλλά και το πιο απαλό, τώρα περιμένετε να δείτε, αυτό από το Giordani, το The One, το Giordani Gold μάλλον, αυτό μου αρέσει πολύ. Αυτό, τελικά δοκίμασα κάτι πιο σκούρο, χειμωνιάτικο.